Όλο ένα και αυξάνεται το φαινόμενο των τηλεφωνικών απατών στην Κρήτη, με τους δράστες να προσπαθούν να αποσπάσουν σημαντικά χρηματικά ποσά από τα θύματά τους, παριστάνοντας τους λογιστές, οι οποίοι ζητούν τους προσωπικούς κωδικούς των πολιτών, χρησιμοποιώντας ως δόλωμα επιδόματα και επιστροφές φόρων. Αρκετοί πολίτες έχουν ήδη ενδώσει στο παραμύθι αυτό και είδαν τα χρήματα από τους τραπεζικούς τους λογαριασμούς να κάνουν φτερά. Τις τελευταίες ημέρες έχουν ενταθεί οι τηλεφωνικές απάτες, οι κακόβουλες εκείνες ενέργειες που παριστάνουν λογιστές, καλούν τους πολίτες για να λάβουν προσωπικά στοιχεία των φορολογούμενων. Τις συγκεκριμένες τηλεφωνικές απάτες έρχονται στη συνέχεια των κακόβουλων μηνυμάτων και SMS που ζητούσαν από τους πολίτες να πατήσουν πάνω σε ένα link, να δώσουν προσωπικά τους στοιχεία για υποτιθέμενη επιστροφή φόρου ή επιδότησης. Στην ίδια λογική έχουν αρχίσει να τηλεφωνούν σε συμπολίτες μας, να παριστάνουν τους λογιστές και να τους ζητούν προσωπικά στοιχεία για να λάβουν πίσω μία επιστροφή φόρου που έχουν από την εφορία. Οι πολίτες πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί, ιδίως όταν μοιράζονται τα προσωπικά τους δεδομένα. Σε κάθε περίπτωση, τα απαραίτητα έγγραφα υπάρχουν ήδη στην διάθεση του εκάστοτε λογιστή, ενώ η οποιαδήποτε επιπλέον πληροφορία που ζητείτε τηλεφωνικά ή μέσω μηνύματος θα πρέπει να κινεί υποψίες. Θέλω να ευστήσω την προσοχή στους πολίτες, να δίνουν μεγάλη προσοχή στα τηλεφωνήματα αυτά, να γνωρίζουν ότι ουδέποτε ο λογιστής θα ζητήσει από έναν πελάτη του στοιχεία όπως ονοματεπώνυμο, αφημί, αριθμούς TaxisNet ή κωδικούς τραπέζης. Καταρχήν τα στοιχεία εκείνα τα έχει ήδη από μόνος του στο χώρο του, δεν χρειάζεται λοιπόν ένα τηλεφώνημα για να τα λάβει, όπως επίσης και τους κωδικούς τραπέζης είναι αποκλειστικά κωδικοί του φορολογούμενου, δεν είναι κανένα στοιχείο που πρέπει να δοθεί στον λογιστή όταν κληθεί να λάβει ένα τέτοιο τηλεφώνημα. Δεν είναι λίγες οι φορές που το φαινόμενο της τηλεφωνικής απάτης έχει πετύχει, με το πιο πρόσφατο μάλιστα θύμα στο Ηράκλειο να είναι ένας 69χρονος άνδρας, ο οποίος δέχτηκε τηλέφωνο από άγνωστο που με πρόφαση την καταβολή έκτακτου επιδόματος ύψους 800 ευρώ του ζήτησε τους τραπεζικούς του κωδικούς, ανακαλύπτοντας πως από το λογαριασμό του έγινε ανάληψη 720 ευρώ. Έχει συμβεί σε συγγενικά μου πρόσωπα. Κάποιοι τα αντιμετώπισαν σωστά, κάποιοι λίγο πίστηκαν από το αφήγημα, αλλά μετά συνειδητοποίησαν ότι είναι απάτη. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή και να έχει στο μυαλό σου πάντα ότι κανένας τηλεφωνικά και με αυτόν τον τρόπο δεν πρόκειται να απαιτήσει χρηματικό ποσό για κάποιον άνθρωπο δικό σου. Πλέον οι πιο πολλοί πιστεύω είμαστε υποψιασμένοι γι' αυτό. Γι' αυτό καλό είναι να ενημερώσουμε λίγο για τις μεγαλύτερες ηλικίες, οι οποίοι είναι οι πιο ευάλωτοι σε αυτές τις τηλεφωνικές απάτες. Όχι, δεν απαντάω. Αν βλέπω άγνωστο τηλέφωνο, δεν απαντάω. Πρέπει το κράτος να σταματήσει τις εταιρείες αυτές που το κάνουν. Σε τι ενέργειες πρέπει να προχωρήσει κάποιος ο οποίος δέχεται τέτοια τηλεφωνήματα? Καταγγελία στην αστυνομία.